Νάτος ο προφήτης Ηλίας, σκεπασμένος με σύννεφα, στέκεται στην πιο ψηλή κορφή του νησιού μας, 700 μέτρα. Αυτή την εικόνα παρουσιάζει το πίσω μέρος του προφήτη Ηλία. Εδώ είναι όλα τα δρανή υλικά που έχουν πέσει πλάγια, σαν να έγινε δηλαδή κάποια έκρηξη. Ολοσχερής η καταστροφή σε αυτό εδώ το κελί, το οποίο ήταν δίπλα ακριβώς από την εκκλησία. Και την ίδια εικόνα παρουσιάζει και αυτός εδώ ο εσωτερικός χώρος. Φαίνεται ότι το κεντρικό σημείο της φωτιάς ήταν αυτό εδώ. Αυτή την εικόνα παρουσιάζει το προσκυνητάρι του προφήτη Ηλία. Εδώ ήταν ο προφήτη Ηλίας. Η εικόνα έχει σκεπαστεί με θάλι και μάλλον έχει καταστραφεί. Το εσωτερικό της εκκλησίας είναι εδώ. Μεγάλη φθορά. Εδώ είναι η ωραία πύλη. Όλες οι εικόνες είναι καταστραμμένες. Μεγάλη ζημιά. Πολύ μεγάλη. Εδώ είναι ο χώρος ο οποίος συνδεόταν με το εκκλησάκι και σαν να είναι ένας κράτος, όπως λέμε στα καλύμνικα, εντελώς και αυτό κατεστραμμένο. Εδώ που ήταν η κουζίνα και εδώ οι φθορές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Η μυρωδιά του καμένου χώρου είναι πολύ έντονη. Όταν το καλοκαιράκι στον εσπερινό του προφήτη Ηλία ανηφορίζαμε με το φακό του Καλλινός Νιούς για να ανάψουμε ένα κεράκι σε όλες τις καλυμιές και σε όλους τους καλύμις όπου γης, πάντα κάναμε μία αναφορά στους απόδημους μας να έχουν την ευκαιρία σε μία επόμενη τους επίσκεψη στην Καλλινό να ανηφορήσουν και αφού απολαύσουν την διαδρομή να ανάψουν και ένα κεράκι στον Άγιο που καμαρωτός στεκότανε στην πιο ψηλή κορφή της Καλύμνου. Με αυτές τις εικόνες από την πίσω πλευρά του προφήτη Ηλία, με το βαθύ να είναι στα πόδια μας, είναι η ώρα να φύγουμε.